Νομίζω, παιδιά, ότι καταλαβαίνετε ότι αυτή την έκπληξη που όποιοι δεν το ξέρετε και την πήρατε τώρα, αυτή πήραμε κι εμείς. Ανακεφαλαιώσαμε λοιπόν την ιστορία μας. Ο κύριος Γιάννης, μου επιτρέπει να το λέω κύριο Γιάννη, γιατί έτσι αισθάνομαι και πραγματικά είναι πολύ απλός. Είναι πραγματικά ένας άνθρωπος που χαίρεται να τον έχει ο τόπος τέτοιους επιχειρηματίες, τέτοιους ανθρώπους να υπάρχουν στους τόπους. Εγώ είμαι από τη Σαντορίνη. Δεν υπάρχει κανένας. Εκεί μόνο το χρήμα, μόνο ο τουρισμός έχουν αλλοδευτεί τα πάντα. Πραγματικά χαίρομαι πολύ που τον έχετε κοντά σας και σας θεωρώ πάρα πολύ τυχερούς. Η μέρημνα λοιπόν του θαλάσσιου περιβάλλοντος είναι και μέρημνα για τη δική μας ζωή και της κοινωνίας μας. Το περιβάλλον έχει χτυπήσει κόκκινο συναγερμό και εμείς θα πω αυτό που έλεγε ο παππούς μου, παιδί μου λέει στο καΐκι. Δεν βλέπεις ότι έρχεται πάνω, ότι έχει πλεύσει ο βλάχος και εσύ πετάς χαρταετό. Δυστυχώς πετάμε χαρταετό, παιδιά. Δυστυχώς αντί πρώτα να μεριμνούμε και μετά να δρούμε, εδώ πρέπει να κάνουμε το ακριβώς ανάποδο. Πρέπει γρήγορα να λάβουμε δράση, να προλάβουμε ό,τι μπορούμε να προλάβουμε. Γιατί όπως πολύ εύστοχα είπε και ο κύριος Γενικός Γραμματέας, ο κύριος Γραφάκος, τα πάντα είναι υπό συνθήκες και υπό καθεστώς συναγερμού. Νομίζουμε ότι η φύση είναι παντοδύναμη. Νομίζουμε ότι πάντα η φύση νικάει. Δεν ισχύει πια αυτό. Οι παλιοί έλεγαν, η θάλασσα είναι απέραντη. Δεν είναι απέραντη. Έξω από τη θάλασσα, ένα πρόβλημα μπορούμε εύκολα να το αντιληφθούμε. Βλέπουμε ένα σεισμό και γίνεται καταστροφή. Μέσα στη θάλασσα τι γίνεται? Δεν υπάρχει ίντερνετ, δεν υπάρχει τηλεόραση, δεν υπάρχει τίποτα. Κάτω από την επιφάνεια της θάλασσας, οι μόνοι άνθρωποι που είναι γρήγορα αντιληπτά και μπορούν να επέμβουν είναι οι ελεύθεροι και οι αυτόνομοι δίτες. Τέλος πάντων, οι δίτες. Αυτοί που ζουν και κάτω από το νερό. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι ήταν σήμερα που μας βοήθησαν. Αυτοί οι άνθρωποι είναι που με πλησιώνουν. Έχω περισσότερο από 6.000 μαθητές σε όλη την Ελλάδα, οι οποίοι ανά πάσα στιγμή είναι η εθελοντική δύναμή μας, που μέσα από αυτούς βέβαια, όπως πολύ εύστοχα σε μια ομιλία που είχαμε και μια παρουσίαση των δράσεών μας στη Νέα Δημοκρατία πριν από 3 μήνες περίπου, είχε έρθει ο κύριος Βορύδης, ο Υπουργός Επικρατείας, και είπε: καλά τα κάνετε, πολύ ωραία τα κάνετε τα εθελοντικά, αλλά εκεί που σταματάει ο εθελοντισμός, αρχίζει ο επαγγελματισμός. Και ωραίος ο εθελοντισμός, γιατί πρέπει να δώσουμε το καλό μήνυμα στα παιδιά μας. Σήμερα είχαμε παιδάκια μαζί μας. Εγώ τρελάθηκα τη χαρά μου αυτά τα παιδάκια, τα φωτογράφησα, τους έδωσα μικρά καβουράκια, επιστρέψαμε τη ζωή στη θάλασσα. Αισθάνθηκαν τα παιδάκια άσχημα για αυτό που έβλεπαν. Αν δεν γίνει δράση μαζί με πολιτιστικού χαρακτήρα εκμάθηση σε σχολεία, να διδάξουμε το τι σημαίνει κυκλική οικονομία, τι σημαίνει θάλασσα. Ακολουθεί ο Σωτήρης που θα σας πει πολλές λεπτομέρειες και δεν θέλω να σας κουράσω για το τι δουλειά κάνει η θάλασσα. Αλλά, παιδιά, χωρίς τη θάλασσα είμαστε τελειωμένοι. Ενδεικτικά θα πω 2-3 πραγματάκια. Είναι επιδίωξη μόνο. Απανθρακοποιεί, φιλτράρει, καθυστερεί, είναι βασικός ρυθμιστής των κλιματικών συνθηκών διαβίωσης του περιβάλλοντος μας. Είναι για την ελληνική κοινωνία το κρυφό χαρτί του ελληνικού τουρισμού. Δηλαδή, η Ελλάδα τι τουρισμό θα είχε εάν δεν είχαμε τις θάλασσές μας? Πόσο ντροπή αισθάνθηκα το καλοκαίρι σε μια παραλία που βγήκαν διακοπές στην Αλόνισο, να βγει ένας τουρίστας, βγαίναν όλοι οι Έλληνες στην παραλία και βγαίνουν ένα ζευγάρι από βόρειοι, ήταν ανοιχτόχρωμοι, οι οποίοι βγήκαν με μια σακούλα γεμάτη σακούλες, σκουπίδια. Κανένας Έλληνας δεν ενδιαφέρθηκε σε εκείνη την παραλία που τα σκουπίδια ήταν ανάμεσά μας. Να πάει να τα μαζέψει. Πήγε λοιπόν και διαμαρτυρήθηκε στο ξενοδοχείο και λέει: εγώ πληρώνω ακριβά σε εσάς τη διαμονή μου στην Ελλάδα και αυτά τα σκουπίδια δεν τα μαζεύει κανένας. Πραγματικά αισθάνθηκα πάρα πολύ άσχημα. Στα θέματα οικολογίας και το τι είναι η θάλασσα, θα τα πει όλα ο Σωτήρης, εγώ θα μιλήσω λίγο για την Ποσειδονία. Είναι ένα φυτό, το οποίο όταν ήμουν μικρός και ξεκινούσα το ψαροντούφεκο,
έλεγα γιατί ο Θεός αυτό το πράγμα το εφήβρε. Δεν μπορούσα να καταλάβω τι δουλειά κάνει, δεν ήξερα. Νόμιζα ότι ήταν ένα κακό πράγμα για τη θάλασσα, το λυπάμαι και μας ενοχλεί. Αυτή λοιπόν η Ποσειδονία είναι μεγάλο μυστικό. Σε αυτήν οφείλονται η μία από τις δύο αναπνοές που κάνουμε στη Μεσόγειο. Ένα τετραγωνικό μέτρο από αυτό το φυτό, δεν είναι φύκος, είναι φυτό, δίνει οξυγόνο όσο περίπου 15 μεγάλα πεύκαρα. Και εμείς δεν το γνωρίζαμε. Αυτό το φυτό είναι βιότοπος αναπαραγωγής των ψαριών. Μεγαλώνει μόνο 1 εκατοστό το χρόνο, ενώ μια άγκυρα εύκολα μπορεί να το ξυλώσει μια τράτα και να γίνει ζημιά εκατοντάδων ετών. Σκεφτείτε λοιπόν πόσο ευαίσθητο το οικοσύστημα είναι, το οποίο εμείς θα πρέπει να το κρατήσουμε ζωντανό, να το χαρτογραφήσουμε και να βρούμε τρόπους με τους οποίους αυτό το πράγμα να κοινοποιηθεί στον κόσμο. Να μάθουμε λοιπόν να προσέχουμε το περιβάλλον και η ομιλία που ακολουθεί του συνεργάτη μου θα σας λύσει πολλές περισσότερες απορίες. Εγώ μικρός, όσο θυμάμαι τη ζωή μου, θυμάμαι σε ένα καΐκι με τον παππού μου να είμαι η ουρά του. Εκείνος το έλεγε καΐκι, εγώ είχα το κουκλό σπιτό μου. Ήταν ένα μικρό κουκλό σπιτό που εκεί ήθελα να περνάω τον χρόνο της ζωής μου. Δεν ήθελα να βγω από εκεί. Η μέρα πάνω στο καΐκι ήταν μια μέρα πολύ σύντομη γιατί περνούσε γρήγορα. Οι υπόλοιπες μέρες μου φαινόντουσαν μεγάλες. Τη νύχτα ήθελα να είναι μικρή για να μπορέσω γρήγορα να ξαναγίνω στο καΐκι. Μέχρι 6 χρονών νόμιζα ότι υπήρχαν 2 κόσμοι. Όταν έγινα μεγαλύτερος 7 χρονών και ξεκίνησα να ρωτάω, ανακάλυψα και ένα τρίτο, τον υποβλήθιο κόσμο. Πολλοί από εσάς τον αγνοείτε. Οι υπόλοιποι όμως που τον γνωρίζουν θα καταλάβουν πολύ καλά τι θέλω να πω. Η ζωή κάτω από το νερό είναι μια μοναδική εμπειρία. Είναι ένας άλλος χώρος, είναι ένας άλλος χρόνος. Είναι η αίσθηση της απόλυτης ελευθερίας. Εκεί το σώμα μας παραλύει και παραδίδεται στη φύση. Εκεί ακούμε την καρδιά μας να χτυπάει και νομίζουμε ότι περνάει το πλοίο στο ομιχλώδες τοπίο στη θάλασσα. Εκεί νομίζεις ότι ζεις ένα όνειρο. Όλα κυλούν αργά, το μυαλό μας αδυνατεί να σκεφτεί το κακό. Κάθε λεπτό μοιάζει με αιώνας. Ο χρόνος παραμονής μας στην επιφάνεια μοιάζει βαρετός. Ενώ ο χρόνος βουτιάς είναι σαν να ποτήρι νερό σε ένα διψασμένο. Εκεί ζούμε για τον χρόνο της άπνοιάς μας. Σε αυτό λοιπόν το μεγαλείο, από μικρό παιδάκι, μπήκα και έβλεπα καθαρές θάλασσες, μπλε νερά, καθόλου σκουπίδια. Έβλεπα τροφή. Αυτή τη στιγμή η τροφή που παίρνουμε από τη θάλασσα, ενώ θα έπρεπε να είναι αλφα ποιότητας, τρώμε πλαστικό όσο 1,5 περίπου τηλεκάρτα το χρόνο, διότι τα πλαστικά αποσυντήθεται, τα ψαράκια τα τρώνε σε μικροπλαστικά και εμείς τρώμε τα ψαράκια. Αν λοιπόν δεν επέμβουμε γρήγορα τα ψάρια, και άλλοι δεν είναι μόνο τα ψάρια, είναι τα όστρακα, είναι πολλές τροφές που παίρνουμε από τη θάλασσα, τα σκουπίδια απλά θα τα φάμε. Το θέλουμε. Εγώ προσωπικά για μένα δεν το θέλω. Μετά από 49 χρόνια παρουσίας μου στο νερό, έρχομαι σήμερα και λέω, είναι δυνατόν εγώ να μπορώ να δεχτώ αυτή την κατάσταση χωρίς να αντιδράσω? Σας απαντώ όχι. Το 2007, ενώ ξεκίνησα από μικρός αγώνες ψαροντούφεκου, μεγαλώνοντας, έγινα εκπαιδευτής ελεύθερης κατάδυσης, εκπαιδευτής ψαροντούφεκου, έφυγα από την Ελλάδα στο εξωτερικό, ήθελα να μάθω να ψαρεύω σε όλο τον κόσμο, μ' αρέσει να βουτάω να ψαρεύω μέσα σε καρχαρίες, μ' αρέσει πάρα πολύ πραγματικά και ένα κίνδυνο, να ξέρεις να το κάνεις σωστά. Έχω γυρίσει όλο τον κόσμο προσπαθώντας να ανακαλύψω το μεγαλείο της θάλασσας. Δεν μπόρεσα να το ανακαλύψω, γιατί δεν τελειώνει αυτό το μεγαλείο. Αυτή τη στιγμή λοιπόν, στην Ελλάδα μου, δεν δέχομαι αυτή την κατάσταση που υπάρχει. Αυτό που θέλω είναι όλοι να προσπαθήσουμε και να μπορέσουμε να φέρουμε την κατάσταση ξανά εκεί που ήταν όταν ήμουν μικρό παιδί. Στη ζωή μου 3 άνθρωποι ήταν αυτοί οι οποίοι σημάδεψαν την ζωή μου σαν σταυροδρόμια έστρεψαν. Η μητέρα μου,
Η μητέρα μου λοιπόν μου έλεγε: το σπίτι σου θα πρέπει να είναι καθαρό, παιδί μου. Ο παππούς μου έλεγε: η θάλασσα είναι το Θεός μας, γιατί είναι τη θάλασσα. Δεν μου δείχνει τη στεριά. Τα έλεγε ο κύριος Γιάννης. Ο κύριος Σίμος ο Μαλλιός είναι ένας εφοπλιστής, ο οποίος είμαστε τα τελευταία 10 χρόνια είχα τη χαρά να τον γνωρίσω, ο οποίος σε μια συνέντευξή του λέει ότι η θάλασσα είναι το σπίτι μας και πρέπει να το περιποιούμαστε. Αυτά λοιπόν ήθελα να σας δώσω, τα 3 μηνύματα αυτών των ανθρώπων και όλοι να κάνουμε μια στροφή προς αυτή την κατεύθυνση. Χαίρομαι που υπάρχει εταιρική ευθύνη, χαίρομαι για τις δεσμεύσεις του κ. Γραφάκου που δείχνουν έμπρακτα ότι αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση στείλει στα προβλήματα της θάλασσας και θέλει να μας βοηθήσει. Φυσικά δεν θα γινόταν τίποτα εντελώς αν δεν υπήρχαν αυτοί οι εκπληκτικοί άνθρωποι, αυτοί οι ψαροκυνηγοί, οι οποίοι σήμερα ήρθαν και θα ήθελα έναν προς έναν να τους ονοματίσω, να τους χειροκροτήσουμε και να τους απονείμουμε τα διπλώματά τους. Δηλαδή είναι το ελάχιστο που μπορούμε να κάνουμε για να τους ευχαριστήσουμε. Σας ευχαριστώ λοιπόν. Καλωσορίζουμε και τον κύριο Δήμαρχο. Καλώς ήρθατε στην παρέα μας. Λοιπόν, θα ήθελα λοιπόν ένας προς ένας. Στο τέλος λοιπόν, ένας προς ένας θα περάσει. Θέλω ένα θερμόχειρο πρόβλημα για αυτούς τους ανθρώπους. Είναι άνθρωποι οι οποίοι αξίζουν, αγαπούν τη θάλασσα και προσπαθούν για το καλύτερο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δήμαρχε, καλησπέρα. Σε ευχαριστούμε για την παρουσία σου. Ξέρουμε ότι ήρθες προχάρηνα από την Αθήνα. Ευχαριστούμε, Τάσο, για την εξαιρετική ομιλία σου και την παρέμβασή σου. Πριν λίγες μέρες είχα επικοινωνία στη δουλειά μου με κάποιους Κινέζους προμηθευτές σε ένα teleconference και σε μια τηλεδιάσκεψη και μου ανέφεραν ότι, ξέρεις, δίνει μεγάλο αγώνα το κινέζικο κράτος, σχεδόν 1,5 δισεκατομμύρια κάτοικοι, μια τεράστια οικονομία, κινεί τα νήματα στο παγκόσμιο εμπόριο, δίνουν μεγάλο αγώνα να καταφέρουμε το εξής. Μήπως ξεπεράσουμε την Ελλάδα στην ναυτιλία. Και ορμόμενος από αυτά τα οποία είπε ο κ. Παρασκευόπουλος προηγουμένως, εγώ θα αναφέρω ένα πράγμα για αυτήν τη μικρή, αν μη τι άλλο, αλλά τεράστια σε την έρευνα και ιστορία χώρα. Θα αναφέρω μόνο τα λόγια του Οδυσσέα Ελίτη στο άξιο νηστή που χαρακτηρίζει την Ελλάδα, αυτός ο κόσμος, ο μικρός, ο μέγας. Κατέχουμε την πρώτη θέση στην ναυτιλία παγκοσμίως και μπορούμε να κατέχουμε πολλές πρωτιές σε πολλά επίπεδα, αρκεί να είμαστε ενωμένοι, γιατί δεν έχουμε να χωρίσουμε απολύτως τίποτα. Πριν προχωρήσω στο Σωτήριο Νικολάου, εννοείται πως πρέπει να καλέσω τον Δήμαρχο για το δικό του χαιρετισμό. Δήμαρχε. Καλησπέρα σε όλους, κύριε Γενικέ, οι οποίοι μας θυμάται με την παρουσία σας, κύριε Σούλη, κύριε Παρασκευόπουλε, τους άλλους κυρίους δεν έτυχε να ακούσω ποιοι είναι. Αγαπητοί συμπολίτες, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας σήμερα στο Παλούκι και απόψε στον πολυχώρο του Δήμου Ήλιδας. Αυτή η σημερινή εκδήλωση γίνεται γιατί δύο συμπολίτες μας, ο Χρήστος ο Σούλης και ο Γιάννης ο Παρασκευόπουλος, ιδιοκτήτης της εταιρείας του Γκομέτ, και ο Χρήστος γραμματέας, τομεάρχης της Νέας Δημοκρατίας στον τομέα περιβάλλοντος και κλιματικής αλλαγής, ευαισθητοποιημένοι, έκαναν μαζί με την εταιρεία ΜΕΠ αυτόν τον καθαρισμό στο αλλιευτικό καταφύγιο του Παλουκίου.
Πρώτον ήταν για να αναδείξουμε και να ευαισθητοποιήσουμε τους συντοπίτες μας για την περιβαλλοντική ζημιά που, αν δεν είμαστε ευαισθητοποιημένοι, κάνουμε στο σπίτι μας, στον πλανήτη που ζούμε, και όχι μόνο σε εμάς, αλλά το χειρότερο κακό είναι ότι το κάνουμε στις επόμενες γενιές, που δεν χρωστάνε τίποτα, γίνει τα παιδιά ακόμη να πληρώσουν για τα λάθη τα δικά μας. Και θα είδατε πολλοί από εσάς, όπως με πληροφόρησαν συνεργάτες μου, πάνω από 2 τόνους σκουπίδια έβγαλαν από αυτό το χώρο, τι σημαίνει η ρύπανση για τη θάλασσα. Εγώ θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω που από την πρώτη στιγμή που το ανακοίνωσα, είναι μεγάλη τιμή, ιδιαίτερη τιμή για μας, η παρουσία του Γενικού Γραμματέα Διαχείρισης Στερεών Αποβλήτων, ο οποίος δέχτηκε από την πρώτη στιγμή να παρευρίσκεται εδώ και αύριο μαζί του θα επισκεφτούμε τη Μονάδα Διαχείρισης Στερεών Αποβλήτων να δει ότι εμείς στην Ηλία γενικά κάνουμε μια καλή δουλειά όσον αφορά τη διαχείριση των απορριμμάτων. Σταματήσαμε πριν από αρκετά χρόνια, το 2017, να ρυπαίνουμε, να υπάρχουν χυτά, να υπάρχουν χώματερές στην Ηλία. Ξεκινήσαμε με τη μονάδα μηχανικής διαλογής και ανακύκλωσης, μια μικρή μονάδα η οποία όμως διαχώριζε το οργανικό και είναι βασικά αυτό που κάνει τη ζημιά, και τα υπολείμματα, αφού είχε τελειώσει το χυτί, τα χώναμε στο χυτί. Προχωρήσαμε τέταρτη στην Ελλάδα από τις 11 μονάδες ΔΙΤ που ήταν τότε εγκεκριμένες να γίνουν στην Ελλάδα. Εμείς είμαστε η τέταρτη, με αγώνα το κρατήσαμε ζωντανό το έργο και το τελειώσαμε, και το 20 εγκαινιάστηκε και λειτουργήσε και είναι μια υποδειγματική διαχείριση των στερεών αποβλήτων. Βέβαια θέλει πολύ δουλειά. Εξάλλου, εμείς θα εκμεταλλευτούμε την παρουσία του Γενικού εδώ. Θα πάμε αύριο να το δείξουμε. Πρέπει να γίνει και το ΚΔΑΙ για να προχωρήσουμε την ανακύκλωση, η οποία ανακύκλωση όχι μόνο θα βοηθήσει στη διαλογή, στη πηγή και να μην μένει μεγάλο υπόλοιπο να χώνεται, αλλά με την διαπραγμάτευση που κάναμε όταν υπογράψαμε τη σύμβαση με την εταιρεία η οποία είχε αναλάβει την κατασκευή του εργοστασίου, καταφέραμε να μειώσουμε την ελάχιστη εγγυημένη ποσότητα από 60.000 σε 45.000 και επίσης να αφαιρείται το ανακυκλώσιμο από να μην πληρώνουμε τα ανακυκλώσιμα που παραδίδουμε εκεί. Άρα είναι αναγκαίο να προχωρήσουμε άμεσα την ανακύκλωση. Κάτι που σήμερα, ειδικά με την κρίση που περνάμε, είναι δύσκολο να το καταφέρουμε, γιατί δεν μπορούμε να πηγαίνουμε στην Πάτρα. Είναι υπερβολικό το κόστος να πηγαίνουμε το ανακυκλώσιμο υλικό στην Πάτρα, γιατί δεν πάμε μόνο ανακυκλώσιμο. Μαζί με το ανακυκλώσιμο πάει και σύμμικτο, το οποίο αφαιρείται και το πληρώνουμε και μας έρχεται 280 τόνα. Αύριο όλα αυτά θα τα αναφέρουμε στο Γενικό. Είναι ευαισθητοποιημένος, έχει καλή διάθεση να μας βοηθήσει. Η παρουσία του εδώ αυτό δείχνει. Σε ευχαριστούμε, κύριε Γενικέ. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους όσους συμμετέλεσαν να γίνει η απόψινή εκδήλωση, και αυτό δείχνει για ακόμα μια άλλη φορά την ευαισθητοποίηση που έχουμε κάνει και για το ενδιαφέρον για το περιβάλλον. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Συγγνώμη για την καθυστέρηση, γνωρίζετε όλοι ότι η εκδήλωση είχε προγραμματιστεί πριν, είχε ανακοινωθεί μάλλον να γίνουν οι εκλογές της ΚΕΔΕ, οι οποίες ήταν σήμερα στις 28 του μήνα, και εμείς είχαμε προγραμματίσει την εκδήλωση 2 μέρες, 3 μέρες μετά. Όμως
Η 28η συνέπεσε με τη γενική απεργία, μετατέθηκαν οι εκλογές και γι' αυτό αναγκάστηκα σήμερα να είμαι από. Πρόλαβα τουλάχιστον το τέλος, έστω και αυτό, είσατε οι συνεργάτες μου και όλοι εσείς παρόντες. Πιστεύω να με συγχωρέσετε. Καλή συνέχεια και πάλι. Ευχαριστώ όλους από καρδιάς και πιστεύω ότι αυτή η ευαισθητοποίηση θα βοηθήσει πάρα πολύ για την μελλοντική αναδίκωση που λέω να κάνω. Μπορώ να σου πω με απόλυτη βεβαιότητα, Δήμαρχε, ότι όλοι οι πρόσωποι της Δημοτικής Αρχής σε εκπροσώπησαν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και επάξια. Σωτήρης Νικολάου, Αντιπρόεδρος Μεσογειακής Εταιρείας Προστασίας Περιβάλλοντος. Σωτήρη, παρακαλώ. Καλησπέρα και από μένα. Έχω την ατυχία για σήμερα να είμαι ο τελευταίος και καταλαβαίνω ότι είσαστε όλοι από το πρωί, οι περισσότεροι ήσασταν μαζί μας στη δράση, είστε κουρασμένοι. Σας ευχαριστώ που έχετε αφιερώσει όλη σας τη μέρα σχεδόν σήμερα να την περάσετε μαζί μας και σας υπόσχομαι ότι θα κοιτάξω να είμαι όσο πιο σύντομος και ελαφρύς μπορώ. Ζητώ όμως λίγο υπομονή και κατανόηση από το χρόνο σας. Ξέρετε, μου δίνει μεγάλο πλεονέκτημα ότι σήμερα, πριν κάνουμε αυτή την ημερίδα, έχει ακολουθήσει όλη η δράση που είδατε κατά τη διάρκεια της βράβευσης από τον κύριο Παρασκευόπουλο. Οπότε, πολλά πράγματα από αυτά που κάνει η ΜΕΠ έχουν ταυτοποιηθεί και είναι νοπά, γιατί ουσιαστικά πριν 10 ώρες περίπου ήμασταν on fire και on action. Αυτό όμως που θέλω να συζητήσω είναι ότι δράσεις σαν και αυτές που έχουν γίνει σήμερα σχεδιάζονται στο επίπεδο των εθελοντών μας, οι οποίοι σήμερα πραγματικά ήταν απολαυστικοί και σας αξίζουν συγχαρητήρια και στους παρόντες που είστε εδώ και όσοι δεν έχουν καταφέρει να έρθουν, και ειλικρινά από τα βάθη της καρδιάς μου είμαι πάρα πολύ περήφανος. Ταυτόχρονα όμως θέλω να σας πω και κάτι άλλο. Θα τον αγχώσω τώρα γιατί πιστεύω ότι θα κάνω λάθος, αλλά δεν κάνω. Ο τομεάρχης και φίλος, ο Χρήστος ο Σούλης της Νέας Δημοκρατίας τομεάρχης, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος πάνω στο δικό μας όραμα και πάνω στο δικό του καθήκον και στη δική του υποχρέωση δουλεύει ακατάπαυστα. Πολλές φορές μας συνεπέρνει η δουλειά και μιλάμε 12, 11 το βράδυ. Μου λέει, άνθρωπε, πήγαινε και εσύ στην οικογένειά σου και εγώ στη δική μου. Αλλά εν τέλει συνεχίζουμε και μιλάμε και δεν σταματάμε και μαζί με όλους τους υπόλοιπους εκπρόσωπους της ΜΕΠ. Αυτό όμως έχει ένα αποτύπωμα. Και δεν είναι ότι μιλάμε αργά το βράδυ, είναι ότι αυτό που κάνουμε το κάνουμε με αγάπη και πάθος. Και όταν κάτι το κάνεις με αγάπη, πάθος, τόλμη, παίρνεις αποφάσεις, αναλαμβάνεις ευθύνες, επιβραβεύεται. Και ξέρετε, πέραν ότι θέλω να του δώσω τα προσωπικά μου συγχαρητήρια, η επιβράβευση ήρθε από την ίδια του την κυβέρνηση, από την ίδια του επιλογή, και πλέον δεν είναι τομεάρχης. Είναι ο γραμματέας περιβάλλοντος. Και πραγματικά θέλω να του δώσουμε ένα θερμό χειροκρότημα, γιατί αυτό που κάνει αξίζει συγχαρητήρια. Επίσης, θέλω να φωνάξω την κυρία Θεόνη Γεωργοπούλου και τον ίδιο εδώ στο βήμα, να του κάνουμε μία βράβευση, γιατί για εκείνον αυτό που έγινε σήμερα ξέρω ότι έχει χιλιαπλάσια αξία από εμάς, γιατί το έχει αφιερώσει στη μνήμη του πατέρα του, που την αγάπαγε και πριν έρθουμε εδώ, με είχε πάει μια βόλτα από τα κτήματα που περπατούσαν μαζί με τον πατέρα του και έχει όλες τις παιδικές του αναμνήσεις. Θα σας παρακαλέσω να έρθετε να κάνουμε την απονομή.
Όπως δεσμεύτηκα λοιπόν, θα προχωρήσω λίγο επί του πρακτέου. Έχουμε φτιάξει μια εταιρεία, την αγαπάμε, αλλά αυτή κάνει κάποιες δραστηριότητες και κάποιες δράσεις. Έχω την ευθύνη να σας πω ότι η ΜΕΠ είναι μια εταιρεία, συγχωρέστε με γιατί, η οποία παραδόξως θέλει να κάνει πάρα πολλά πράγματα σε σχέση με τον χρόνο που υπάρχει. Το βασικότερο απ' όλα, το οποίο επιτυγχάνεται αυτή τη στιγμή, είναι να ευαισθητοποιήσει ανθρώπους σε σχέση με τη θάλασσα, με τη ζωή, με τον τρόπο που ζούμε και πόσο αξία έχει το νερό σε όλη μας την ύπαρξη. Και πραγματικά σε λίγο θα σας αναφέρω και με νούμερα και με στοιχεία πόσο σημασία έχει αυτή η συμβολική δράση που κάναμε σήμερα και τι προεκτάσεις μπορεί να πάρει παρακάτω. Η ΜΕΠ λοιπόν πέρα να το ευαισθητοποιεί, μία major βασική δραστηριότητα που κάνει είναι να κάνει καθαρισμούς θαλασσών. Τους καθαρισμούς τους κάνει με εθελοντές, με ανθρώπους που αγαπάνε τη θάλασσα, με ανθρώπους που έχουν το όραμα και την αγάπη και τη ζέστη τη δική σας και την κάνει με τον πιο δυνατό οικολογικό τρόπο. Ταυτόχρονα ευαισθητοποιεί θεσμούς, εταιρείες και εδώ θέλω να δώσω και τα συγχαρητήρια στην Turbomet και στον κύριο Παρασκευόπουλο, ο οποίος, αν θέλετε, ήταν ο άνθρωπος ο οποίος έβαλε φωτιά μαζί με τον κύριο Σούλη, να μιλάω εγώ εδώ σήμερα και να μοιράζομαι τις ιδέες και το όραμα της εταιρείας μας, της AMTI. Ακολούθως, έχει άμεση σχέση με άλλους θεσμούς που προσέχουν το περιβάλλον, κάνει μετέχει σε εμπεριστατωμένο έλεγχο μελέτης, ανάπτυξης και συλλογής υλικού, όπως κάναμε και σήμερα, και θα σας πω περαιτέρω τι γίνεται, και ούτε λίγο ούτε πολύ προσπαθεί να ευαισθητοποιήσει και μικρούς και μεγάλους. Και τα αναφέρω γιατί ο κύριος Παρασκευόπουλος, τον είδατε ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι γαλαντόμος και στη ψυχή και σαν ιδιότητα και στο lifestyle. Δεν είναι δυνατόν να μην έχει και ίδιους φίλους και ίδιους ανθρώπους που τον περιτριγυρίζουν. Μου έλεγε ότι άκου και τους φίλους μου, οι φίλοι του μας είπανε για μικρά παιδιά. Σήμερα είχα τη χαρά να μοιράζομαι με ανθρώπους κάτω των 10 ετών το όραμα της εταιρείας μας. Δίνουμε το δικαίωμα λοιπόν να έχουμε ανθρώπους, κύριε Λεωτσάκο, αν με ακούτε και αν είστε εδώ, να κάνουμε τη δουλειά μας. Και δεσμεύομαι ότι θα το κάνουμε ακόμα περισσότερο. Η ΜΕΠ όμως έγινε για ένα πρόβλημα. Ακούσαμε τον πρόεδρο, τον κύριο Χάλαρη, να μιλάει για το κομμάτι των μικροπλαστικών, των πλαστικών. Ακούσαμε να μιλάει για την Ποσειδονία. Ακούσαμε να μιλάει για το κομμάτι του οξυγόνου. Ακούσαμε να μιλάει για το κομμάτι του διοξιδίου του άνθρακα. Ακούσαμε να μιλάει για το κομμάτι της υπεραλίευσης ή της επαναφοράς στη θάλασσα. Και θα μου πείτε, όλα αυτά τα προβλήματα τα οποία μου συζητάτε, μπορείτε να τα επιλύσετε ως ΜΕΠ? Η απάντηση είναι ναι. Και αν πιστεύετε ότι δεν μπορούμε, θα σας έλεγα ότι θα μπορούσαμε να κινητοποιήσουμε. Αλλά η απάντηση είναι ναι. Η WWF για την Ελλάδα έχει κάνει μια μελέτη. Η μελέτη λέει ότι κάθε χρόνο στη χώρα μας παράγονται 700.000 τόνοι πλαστικών. Από τους 700.000 τόνους, σίγουρα σήμερα εμείς βγάλαμε κάποια κιλά πλαστικών, οι 11.500 τόνους είναι στη θάλασσα και έρχονται στις ακτές. Αυτά τα πλαστικά, μαζί με τα υπόλοιπα απόβλητα, πάνε και επικαθίπτονται πού? Πάνω στο κομμάτι της Ποσειδονίας. Το National Oceanic Atmospheric Administration και η Geoscience, στο κομμάτι της Μεσογείου, δηλαδή εδώ που περιβάλλεται η χώρα μας, έχει υπολογίσει ότι υπάρχει το 25% της Ποσειδονίας. Εάν έχουμε απόβλητα πάνω στην Ποσειδονία, πάνω στις ακτές μας, τι συμβαίνει? Δεν παράγεται οξυγόνο. Ξέρετε πόσο οξυγόνο παράγει ένα τετραγωνικό μέτρο περίπου, δηλαδή όσο είναι το πόντιουμ που κάθομαι της Ποσειδονίας? Παράγει 14 κιλά την ημέρα. Παράγει 7.300 κιλά το χρόνο. Ένα πεύκο, ξέρετε πόσα κιλά παράγει μεγάλης ηλικίας? Μέγιστο το χρόνο 260 κιλά.
ένα τετραγωνικό Ποσειδονίας με ένα δάσος είναι συγκρίσιμο νούμερο. Μα θα μου πεις, υπάρχει και κάτι άλλο. Μίλησες για διοξείδιο του άνθρακα και ο κύριος Γραφάκος που ήταν από το πρωί μαζί μας και μετήχε ενεργά και μας ενημέρωνε και μας έκανε υποδείξεις και έπαιρνε πληροφορίες και ακόμα τώρα που τον είχα δίπλα μου είχαμε ανταλλαγή ιδεών και απόψεων, μας έχει φυστήσει πολύ έντονα το κομμάτι του διοξειδίου του άνθρακα. Και μαντέψτε, η Ποσειδονία είναι η μεγαλύτερη τράπεζα διοξειδίου του άνθρακα από το κομμάτι που υπάρχει στον πλανήτη. Ναι, αποθηκεύει 15 φορές περισσότερο ένα τετραγωνικό Ποσειδονίας από τα δέντρα. Και η αναλογία είναι συντριπτική. Αν λοιπόν η ΜΕΠ κάνει καθαρισμούς, κάνει καταγραφή της Ποσειδονίας, προστατεύει, ενημερώνει, έρχεται σε σχέση με οργανισμούς που θα σας πω και παρακάτω και κάνει όλο αυτό το έργο, ακόμα και ο σημερινός καθαρισμός είναι εμβληματικός. Έστω και ένα τετραγωνικό να έχουμε σώσει σήμερα, Πρόεδρε, ένα τετραγωνικό να έχουμε σώσει, κύριε Παρασκευόπουλε, κύριε Σούλη, κύριε Γραφάκο, έχουμε κάνει σπουδαία δουλειά και σας αξίζουν πάλι σε εσάς τους εθελοντές συγχαρητήρια. Και μιλήσαμε για υπεραλίευση. Μα θα μου πείτε ότι οι ψαράδες πάνε ψαρεύουν πολύ, κάτι τέτοια ακούω εγώ συνέχεια. Δεν έχουμε αναλύσει ότι τα ψάρια όπως και εμείς ζουν με οξυγόνο. Και όσο καταστρέφεται το κομμάτι της Ποσειδονίας, τόσο τα αποθέματα οξυγόνου από το νερό πέφτουν. Άρα τα ψάρια έρχονται πιο κοντά στην επιφάνεια και εκεί ξέρετε, βιτζότρατες, στράτες, δεν ξέρω, αλληλείς, μη αλληλείς, παραγάδια, κάνουν πολύ εύκολη τη λία των ψαριών, γίνεται πολύ εύκολη η λία και εκεί έχουμε και κομμάτι υπεραλίευσης. Όχι μόνο υπεραλίευσης, χάνεται και η ισορροπία μέσα στο νερό. Άρα λοιπόν πρέπει να δούμε το κομμάτι της προστασίας του περιβάλλοντος και του θαλάσσιου περιβάλλοντος με πολύ διαφορετικό μάτι. Και πραγματικά νιώθω υπέροχα που μπορώ και μοιράζομαι αυτές τις πληροφορίες μαζί σας. Συνεχίζοντας, βλέπετε κάποιες εικόνες πίσω. Βλέπετε το κομμάτι της National Geographic, της MEP, της Morgan Stanley, της Elmepa. Όλοι αυτοί οι φορείς συνεργαζόμαστε. Και θέλω να σας πω ότι το Παλούκι είναι μία από τις πρώτες περιοχές ή όπου έχει περάσει η MEP σημείο αναφοράς στον παγκόσμιο χάρτη καθαρισμού αποβλήτων. Γιατί εμείς στον κάθε καθαρισμό που κάναμε όπως σήμερα, φωτογραφείτε, και το είδατε πώς φωτογραφείτε, με drone, με διπλούς, τριπλούς φωτογράφους, γίνεται ανάλυση από εμάς, περνάνε σε μια βάση δεδομένων, την οποία εμείς έχουμε το exclusivity να κάνουμε share το περιεχόμενο και το University of Georgia κάνει αναλύσεις και ταυτόχρονα έχει εικόνα για την καθαρότητα των θαλάσσιων ζωνών. Και πραγματικά θέλω να σας πω ότι η δουλειά μας, εμάς δεν σήμερα, γιατί γινόμαστε κόμβος αναφοράς της πληροφορίας στον πλανήτη. Και ο πλανήτης ξέρει ότι ο κύριος Παρασκευόπουλος, με τη βοήθεια τη δική μας και εμείς με τη δική του, κάνουμε πολύ ωραία δουλειά και σπουδαίο έργο. Θέλω λοιπόν να καταλάβετε ότι είναι πολυεπίπεδο το κομμάτι της δουλειάς μας. Σας είπα πριν ότι συνεργαζόμαστε και με άλλους φορείς. Βλέπετε, έχουμε διαλέξει και μας έχουν διαλέξει να έχουμε άμεση συνεργασία με τη We4All. Η We4All δεν είναι μια εταιρεία του περιβάλλοντος η οποία κάνει καθαρισμούς θαλασσών, αλλά κάνει δεντροφυτεύσεις. Δηλαδή, εκείνη ασχολείται να φυτεύει σε βουνά και δάση. Ο νομός Ηλίας, συγχωρέστε με, είναι ένας πολύπαθος δήμος. Έχουν συμβεί πάρα πολύ άσχημα γεγονότα. Ευχαριστώ. Και κύριε Παρασκευόπουλε, θέλω να σας πω κάτι. Είστε η αιτία, γιατί την περασμένη εβδομάδα που μας πέρασε με τον κύριο Χάλαρη, είχαμε μια πολύ σοβαρή συνάντηση με τη We4All. Καθίσαμε λοιπόν και το συζητήσαμε και θέλω να δείτε πόσο η δύναμη της ιδιωτικής πρωτοβουλίας και του εθελοντισμού ενισχύει τόπους και αλλάζει ζωές. Η We4All λοιπόν έχει πάρει την απόφαση και αν κύριε Παρασκευόπουλε συμφωνείτε και εσείς και άλλοι επιχειρηματίες,
προτίθεται να φυτέψει σε όλο τον νομό 60.000 δέντρα στο κοινό πλαίσιο που έχουμε μαζί με την ΜΕΠ στο κομμάτι γη και είδωρ. Και ειλικρινά θέλω να σας το ανακοινώσω και νιώθω την υποχρέωση να ξέρετε ότι εμείς ολιστικά θα προχωρήσουμε και θα κάνουμε πολύ ωραία δουλειά. Ειλικρινά σας ευχαριστώ γιατί η δράση σήμερα αντανακλά και γίνεται παράδειγμα για πολύ μεγάλο έργο. Κλείνοντας, θέλω να σας πω ότι όλο αυτό που σήμερα μοιράστηκα μαζί σας έχει τεράστια αξία γιατί για όσους έχουν εταιρείες και όπως είναι και ο κύριος Παρασκευόπουλος αντανακλά και σε διάφορα κομμάτια που τους αφορά και είναι το κομμάτι της εταιρικής κοινωνικής τους ευθύνης. Ο κύριος Παρασκευόπουλος σήμερα λοιπόν έκανε κάποια πράγματα τα οποία επηρεάζουν την εταιρεία του θετικά, εμάς μας δίνουν το δικαίωμα να κάνουμε τη δουλειά μας, να ανακουφίσουν τον τόπο μας και να πάμε παρακάτω. Δράτωμε λοιπόν να σας πω ότι η ΜΕΠ μετέχει σε τέτοιες δράσεις και καλώ όποιος έχει αυτή την πρωτοβουλία να μετέχει. Δεν σας κρύβω ότι υπήρξαν φωνές και από άλλους μας χωρικούς που μας έφτιαξαν τα υπέροχα αυτά ρούχα που φοράνε οι εθελοντές μας και κύριε Αθανασόπουλε με την Blue Hunter θέλω να σας ευχαριστήσω για την πολύ ωραία δουλειά. Ότι οι καθαρισμοί θα συνεχίσουν και το κατάκολλο κύριε Σούλη μας περιμένει. Θέλω να πω λοιπόν ότι αν στηρίξετε τη ΜΕΠ, στηρίζετε την Ηλία, στηρίζετε την επόμενη μέρα και πραγματικά σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, να είστε δυνατοί και να κάνετε το έργο σας τεράστιο. Πριν κλείσουμε, θα φωνάξουμε όλους τους δίτες που σήμερα συνέβαλαν σε αυτή την προσπάθεια, διότι πραγματικά όλο αυτό το αποτέλεσμα ανήκει σε αυτούς που το έκαναν πράξη. Αγαπητή Ελένη, ξέρω ότι δεν μπόρεσε να έρθει, έχει φύγει για πάντα. Καραμάς Κωνσταντίνος νομίζω είναι παρέα, Αντώνη μπορείς να τα παραλάβεις, που είναι εκπαιδευτής τους και ομαδάρχης τους. Νικολουδάκης Κωνσταντίνος, μαζί και αυτός. Κολοκότσας Παναγιώτης, μαζί και Παναγόπουλος Αντώνης. Τα παιδιά αυτά ήταν από την Πάτρα. Ένα χειροκρότημα. Λοιπόν, Σταυρόπουλος Γιώργιος. Τον έχουμε το πάνω. Σπυρόπουλος Γιώργιος. Να έρθετε. Σπυρόπουλος Γιώργιος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ζαχαρόπουλος Βασίλος. Μπουγγονικολός Νικόλαος. Γιαννικόπουλος Τόλης. Σούλης Νικόλαος. Καράμπελας Ανδρέας. Πετρόπουλος Τζαβέντος. Αγγελόπουλος Άρης. Δίνης Χρήστος. Για να μάθει να βουτάει.
το οποίο θα το κάνω και εγώ προσωπικά μου. Επόμενες διονύσεις. Αντώνης Φώτης. Ασημακόπουλος Άγγελος. Μπακούλης Φώτης. Παμαλιός Βασίλης. Βυθούχας Διονύσης, από τη δική μου πλευρά θέλω να ευχαριστήσω και εγώ πολύ τις χορηγούς εταιρείες όπως η Blue Hunter που μας στηρίζει με υλικό. Θα δείτε εκπληκτική δουλειά σε αυτά τα φώτα που πήρατε, τα οποία είναι άκρως οικολογικά. Η We for All,